με εντυπωσιακά ακροβατικά και καθηλωτικές χορογραφίες βγαλμένες από τα βάθη της κινεζικής παράδοσης, μάγεψε το ελληνικό κοινό διάσημος θίασος Γκουαγκτζού. Η ακροβατική παράσταση «Υπτάμενη νεράιδα» με τα μεγαλύτερα ταλέντα της Κίνας έκανε πρεμιέρα στο Christmas Theater. Η ακροβατική ομάδα της Guangzhou της Κίνας μάγεψε σχεδόν 2.000 θεατές στο Athens Christmas Theater με την πρεμιέρα της κινέζικης ακροβατικής παράστασης Flying Fairy Chinese Acrobatic Show. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που φιλοξενούμε σήμερα το Flying Fairy Chinese Acrobatic Show στο Christmas Theater. Συμβάλλουμε και εμείς σε αυτή την ελληνοκινέζικη σχέση. Η εξαιρετική καλλιτεχνία και η καινοτόμα χορογραφία σε συνδυασμό με τα παραδοσιακά ακροβατικά και το μπαλέτο προσέφερε μια καθηλωτική καλλιτεχνική εμπειρία. Και να βιώνουν την ειλικρινή αλληλοεκτίμηση ανάμεσα σε δύο κρατεούς αρχαίους πολιτισμούς. Με εντυπωσιακές και κομψές ερμηνείες, όπως το μπαλέτο στους ώμους, το εναέριο μετάξι και ο διπλός εναέριος χορός. Η παράσταση ανέδειξε την εξαιρετική τέχνη των κινέζικων ακροβατικών και την αρμονική ένωση της παραδοσιακής κινέζικης αισθητικής με την δυτική κλασική ομορφιά. In collaboration with the Christmas Theater, and this is like a newly established platform that we want to encourage on this platform the communication between Greece and China, focusing on the performing arts. Η ακροβατική ομάδα της Guangzhou είναι μία από τις πιο διάσημες ακροβατικές ομάδες της Κίνας, με ιστορία που εκτείνεται σε 65 χρόνια. Η ομάδα έχει δημιουργήσει διεθνώς αναγνωρισμένες παραστάσεις και έχει κερδίσει πολυάριθμα κορυφαία βραβεία τέχνης και στην Κίνα και στο εξωτερικό. Οι παραστάσεις διεξάγονται στο πλαίσιο του Σινοελληνικού Διεθνούς Θεατρικού Φεστιβάλ, που στόχο έχει την καλλιέργεια της αμοιβαίας κατανόησης και φιλίας μεταξύ Κίνας και Ελλάδας μέσω της δραματικής και παραστατικής τέχνης. Το Christmas Theater θα φιλοξενήσει τον θίασο με 5 ακόμα παραστάσεις, προσφέροντας στο κοινό μια ανεπανάληπτη καλλιτεχνική εμπειρία.